Λοιπόν, είναι γνωστό ότι για μας στην περιφέρεια Πελοποννήσου ο αγροτικός τομέας της πρωτογενής παραγωγής αποτελεί ένα βασικό πυλώνα στήριξης τόσο του προγράμματός μας για την ανάπτυξη της Πελοποννήσου, όσο και θεωρούμε ότι αποτελεί ένα βασικό αναπτυξιακό πυλώνα για την Πελοπόννησο και για τη χώρα ολόκληρη. Τις τελευταίες μέρες λοιπόν είχαμε από πλευράς κυβέρνησης δύο πάρα πολύ σημαντικές ανακοινώσεις, μία θετική και μία αρνητική. Να πιάσω πρώτα την αρνητική. Ήδη ο Πέτρος Στρατούλης έβγαλε μια ανακοίνωση στην οποία λέει για την ρύθμιση η οποία ψηφίστηκε προκειμένου να δεσμεύονται χρήματα των αγροτών από τις επιδοτήσεις οι οποίες καταβάλουν τους λογαριασμούς τους. Κάτι που βεβαίως και ίσχυε μέχρι σήμερα, αλλά με τη σύμφωνη γνώμη του αγρότη. Εμείς θεωρούμε ότι αυτό είναι μια απόφαση η οποία είναι εντελώς αντισυνταγματική, παραβαίνει όλους τους κανόνες δικαίου και κυρίως παραβαίνει και την Ευρωπαϊκή Οδηγία που απαγορεύει ουσιαστικά τη δέσμευση χρημάτων από επιδοτήσεις για άλλους λόγους και θεωρούμε ότι δεν θα πρέπει να υπάρχουν τέτοιες λογικές. Θεωρούμε ότι είναι ένα χτύπημα στους αγρότες οι οποίοι περιμένουν ειδικά από τις επιδοτήσεις τις οποίες λαμβάνουν και οι κτηνοτρόφοι τις επιδοτήσεις τις οποίες λαμβάνουν προκειμένου να συμπληρώσουν το εισόδημά τους και με μέτρα σαν γι' αυτό δεν λύνονται τα δημοσιονομικά προβλήματα της χώρας, αντίθετα αυξάνονται. Σε αυτή τη λογική λοιπόν η Περιφέρεια Πελοποννήσου, πολύ ορθά ο Περιφερειάρχης, είπε ότι θα σταθεί αλληλέγγυα στους αγώνες των αγροτών και περιμένουμε να δούμε και τις γενικευμένες αντιδράσεις των οργανώσεων των αγροτών, μεμονωμένων αγροτών, προκειμένου εμείς να στηρίξουμε, είπαμε ότι θα αναλάβουμε όλο το κομμάτι της νομικής βοήθειας, προκειμένου να ανατραπεί ως αντισυνταγματική αυτή η συγκεκριμένη απόφαση την οποία έλαβε η κυβέρνηση και την έκανε με τροποποίηση νόμου του κράτους. Υπάρχει όμως και κάτι ιδιαίτερα σημαντικό, στο οποίο εγώ είχα την τύχη να είμαι κοινωνός εδώ και ένα περίπου χρόνο, μετά από μια πολύ συγκεκριμένη δουλειά την οποία έκανε εδώ και ένα χρόνο το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής και συγκεκριμένα ο κύριος Μανιάτης. Πλέον υπάρχει μια τροπολογία για την εγκατάσταση φωτοβολταϊκών σε ΓΟΕΒ, ας πούμε, όλης της χώρας. Το οποίο πρέπει να σας πω ότι είναι κάτι ιδιαίτερα σημαντικό. Πιστεύω ότι μπορεί να μειώσει και παραπάνω από το κομμάτι το οποίο ο κ. Μανιάτης ανέφερε, μιας και ήδη εδώ έχουμε κάνει με το ΓΟΕΒ τις απαραίτητες μετρήσεις και προετοιμασίες και αν βρεθούν μεγαλύτερα οικόπεδα για λογαριασμό του ΓΟΕΒ που τώρα έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε με την ανάπτυξη του έργου του αναβάλου και τις απολυτώσεις οι οποίες θα γίνουν για την λιωστάσια και δεξαμενές θα προκύψουν και καινούργια οικόπεδα σε σημείο που να βοηθάει πάρα πολύ. Είναι προς όφελος των αγροτών. Ο κ. Μανιάτης είπε ότι ήδη με τα υπάρχοντα πραγματικά υπάρχει μια μείωση κόστους 20% που είναι πάρα πολύ σημαντική. Εμείς εκτιμούμε ότι υπάρχει δυνατότητα, αυτό φτάνει μέχρι τα 500 ΜΒ, έχουμε τη δυνατότητα, πιστεύω στα επόμενα χρόνια, να το φτάσουμε ακόμα και στο 50% μέσω της λογικής του net metering, δηλαδή της χρησιμοποίησης του ρεύματος για λογαριασμό του ΓΟΕΒ και αντιστάθμιση με το ρεύμα της ΔΕΗ το οποίο καίει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που έγινε. Ήταν κάτι το οποίο παλευόταν πάρα πολλά χρόνια και είναι κάτι το οποίο το πιστώνει ο κ. Μανιάτης προσωπικά μέσα από το προσωπικό ενδιαφέρον το οποίο έδειξε σε αυτό και θεωρώ ότι πρέπει με πολύ γρήγορους ρυθμούς από εδώ και πέρα ο ΓΟΕΒ να προχωρήσει στη διαδικασία της εγκατάστασης των φωτοβολταϊκών αφού πλέον ξεκαθαρίσει και πώς ακριβώς είναι ο νόμος και οι αντίστοιχες εγκύκλοι οι οποίοι υπάρχουν, προκειμένου στην επόμενη αρδευτική περίοδο να έχουμε μειωμένο κόστος στην άρδευση των αγροτών όσο γίνεται περισσότερο.